Κανέλα και ο Κωνσταντής γεννήθηκαν με λίγα χρόνια διαφορά. Πρώτη εκείνη, στα βόρεια παράλια της Πελοποννήσου που βρέχονται από τον Κορινθιακό. Τις εποχές που ακόμα οι άνθρωποι φοβούνταν το κρύο. Από τα μέρη τους μπορούσες να γναντέψεις απέναντι τα λαμέρι των αρχαίγωνων κυλωμάτων και ομφαλών, τους δελφούς ή τη βαριά υγρασία του κρυμμένου γαλαξιδιού και να μαντέψεις από κάτω της το ίδιο το γαλαξίδι. Θα ήταν ψέμα να ισχυριστεί κανείς πως αυτή η γυτνίαση, η τοποθεσία στο χάρτη, επηρέασε τη ζωή της Κανέλας και του Κωνσταντή. Ψέμα όμως θα ήταν επίσης να ισχυριστεί πως οι άνθρωποι αφαλοκόβονται πλήρως. Από τον πανάρχαιο λόρο. Η Κανέλα είχε κατακόκκινα μαλλιά. Ήταν μικρός ομιγλυκιά και μυρωδάτη και δρούσε σε χώρους ανοιχτούς και κλειστούς εξίσου. Σε κάθε της κίνηση. Ήταν ανεξάρτητη η κόμη της Κανέλας, Κι ήταν απορίας άξιων πως το λιγνό της σώμα έτρεφε το αυτόνομο κοκκινοπόπιχτο σύννεφο της κεφαλής της. Αλήθεια πως όταν έβγαινε από τα μαμμένα πόδια της μάνας της. Μοσχοβολιά Κανέλας νότισε την κάμαρα. Έσπασε ακόμα και τη μύτη της μαμής. Γυναίκας άτεκτης και άτεκνης που έσταζε αίμα στην άκρη από την επίτοκο και τον αγώνα της να αποσπάσει με τις κουτάλες το παιδί. Πόσο το ζάβος ήταν θαύμα. Μόνο ένα μικρό βαθούλωμα στο κεφάλι απέμεινε στο κορίτσι, το οποίο όμως κάλυπταν τα αυτόβουλα μαλλιά. Και στο οποίο αργότερα Κωνσταντής αγαπούσε να φωλιάσει το μάγουλό του και το μαύρο του μουστάκι αρεσκόταν να πέσει παιχνίδια ξέφρενα με την κόκκινη κόμη. Κατά φύσιν πάντως, αν όχι κατά ανάγκην, το παιδί ονομάστηκε Κανέλα. Ο Κωνσταντής Λεβέντης. Όλη μέρα πάνω στο άλογο μέχρι που ξενιτεύτηκε στην Αμερικανική Ήπειρο. Αργότερα κατάλαβε πως λόγο δεν είχε πια. Τα ξένα χώματα δεν τον σήκωναν, ούτε τα ξένα νερά. Και γύρισε στον τόπο του.
Και τότε ήταν που τον τρύπησε η ευώδια στην κανέλα. Παντρεύτηκαν λοιπόν μετά το Πάσχα του 1924. Στα 1925 ήταν που γέννησε Κανέλα τον πρωτότοκο γιο. Κοίτα μωρό, ο άσπρο κι αφράτο, σαν του λούπα βαμφατιού. Συμπλήρωσε μέσα του. Σκέφτηκε ο Κωνσταντής. Όταν το πάστρεψαν και η Κανέλα έβαλε το πρόσωπό της στο κεφάλι του, γέμισε η μύτη της σε βοδιά βανίλιας. Με ιδιώτες ψυχοτρόπες. Αυτή που εισπράττει μόνο της μάνας η μύτη από το παιδί της. Άλλος κανείς. Από κανέναν. Ο πατέρας είδε τα κλειστά της βλέφαρα και τα παλώμενα ρουθούνια να διωγγώνονται και να γεμίζουν και να γεμίζουν και να γεμίζουν και να γεμίζουν. Κάποιες μέρες μετά. Στάντι, Στάντι, Κωνσταντί, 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 το παιδί. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Τρώει και χάραζε ότι είχαν ξυπνήσει χωρίς να κλάψει το μωρό. Έφυγε κι αυτός για χωράφι μακρινό όπως όφιλε. Δεν είναι καλά. Έφυγε όμως και εκείνο για άλλους κήπους. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Κωνσταντί. Δεν είναι καλά. Κι όταν γύρισε το απομεσήμερο, τα βρήκε όλα άδεια. Η κοιλιά της γυναίκας του είχε αδειάσει.
Το ήξερε, όμως ήταν άδειο και το λίκνο. Άδεια η μύτη της από βανίλια, άδεια κι η δική του από κανέλα. Δεν είναι καλά, γιατί από την αναπάντεχη απώλεια του ευωδιαστού μωρού η μάνα έμεινε κρεμής με ψυχή και σώμα μετέωρα πως θα δίνεται άκυρη κίνηση. Και έχασε τη φυσική της ευωδιά. Δεν είναι καλά. Δεν είναι καλά. Σαν να βούλωσαν οι πόροι της, σαν να στράγγισαν αδένεση σε διαμαρτυρία που αφαλόκοψαν το παιδί με σουγιά και πήρε τέτανο. Δεν είναι καλά. Της απέμεινε μόνο το όνομα, γιατί η χάρη της ποτέ δεν αποκαταστάθηκε μετά από εκείνον τον πρώτο γιο. Από τα 1927 ως τα 1935, η Κανέλα γέννησε άλλα 4 παιδιά. Την Ακριβή, την Αντιόπη, τον Πάνο και τη Λεμονιά. Τη Λεμονιά. Σαν να κληρονόμησε το γενετικό χαρακτηριστικό τροποποιημένο, μοσκοβόλησε λεμονανθούς η Κάμαρα Φλεβάρι μήνα. Τότε που οι άνθρωποι φοβούνταν ακόμα τους χειμώνες. Στην κατοχή σου εφηλίους χόρτασαν μόνο φόβο και στέρηση. Οι χειμώνες των χρόνων έγιναν ακόμα πιο κρύοι. Τα παιδιά είδαν σώματα ακέφαλα και κεφάλες ασώματες. Ο Πάνος αρρώστησε. Η Κανέλα έτρεξε από πάνω στην Αρχοντού, γειτόνισσα η οποία κάπνιζε τα σιγαρέτα του ανδρός της. Του ανδρός της. Ήξερε αυτή να περιποιείται τους νεκρούς αλλά και τους ζωντανούς όσο κανείς. Το παιδί έμοιαζε να είναι στο ενδιάμεσο λιωμένο από τους πυρετούς. Έμοιαζε να είναι στο ενδιάμεσο λιωμένο από τους πυρετούς. Λιωμένο από τους πυρετούς. Τους πυρετούς. Λιωμένο. Λιωμένο. Οι ρευματισμοί του πείραξαν την καρδιά. Είχε φτάσει πια το 1971. Οι χειμώνες στο χωριό ήταν ακόμα πιο κρύοι. Η Κανέλα, που δεν μοσκοβολούσε πια, φώναξε την Αρχοντού όταν της έφεραν έτοιμο τον Πάνο. Βγάλε με τη γειτόνισσα. Το ένα φύλλο της πόρτας τους έδιωξε όλους και τίμασε εκ νέου όπως έπρεπε το παιδί της πάνω σε αυτή την πόρτα. Να μην μείνει αχάιδευτο από της μάνας του τα χέρια. Η Αρχοντού, που όπως και η Κανέλα πατούσε πια τα 70, δεν της έφερε καμία αντίρρηση. Όμως, παρότι ήξερε τη ζωή όπως και τον θάνατο, και τις ανάγκες του κορμιών ζωντανά.
Στην αβυσαλαία σιωπή της κανέλας, μη και ξυπνήσει το παιδί της, διέκοπτα να ακούσει η τριγμή του κεφαλιού της. Η αρχοντού διαπίστωσε πως με τριγμούς μεγάλωνε η κόμη της, πενθούσα και θορυβούσα. Η άλλοτε κόκκινη, η πάντοτε αυτόβουλη, που έσπροχνε το μαντίλι για να αποκαλυφθεί γκρίζα σαν το θολόσταυτο. Όσο η κανέλα ετοίμασε το γιο της, τόσο μάκρυνε η κόμη. Σαν τελείωσαν ξέπνοες από το ανυπάκο βάρος του νεκρού, έφτιαξε καλή γειτόνισσα ρόφημα ονοματισμένο με δεδηλωμένη τη σύσταση και εκπεφρασμένο το στόχο της το έδωσε να το πιει. Και μόνο έτσι σταμάτησε η σταχτιά κόμη της κανέλας να τρίζει. Είδε μη, θα καταλάμβανε ολόκληρο τον κόσμο. Λίγους μήνες μετά ο Κωνσταντής ακολούθησε το γιο του. Τότε η 70ετής κανέλα έσκυψε πια το βραδύ κορμί και δεν το ξανασήκωσε. Η παλιά κοκκινομαλούσα, η δεσποσύνη των αγρών, των θερισμών, των τρίγων και των πολέμων, περιορίστηκε και ο θελός στην ταπεινή διαχείριση του περιβολιού της. Σκυμμένη για το υπόλοιπο του βίου της. Ζούσε όλη τη μέρα στα πόσκια του μυαλού της πίσω από το σπίτι. Όλος ο κόσμος της εκείνο. Να σγαρλάει σαν κότα το χώμα που αμετακλήτως την καλούσε. Μόνο ψιθύριζε κανέλα. Ψυχομιλούσε διαρκώς. Στον ύπνο και στον ξύπνιο της. Σκευρωμένη. Και αποφάσισε πως πρέπει πια να πάψει να ψυχομιλά. Πως πρέπει να μεταβεί η ίδια. Θέλω το κουτάκι μου να είναι από ξύλο καλό και το μαξιλάρι μου να έχει λουλούδια. Θέλω να γελάει το κρεβατάκι μου σαν έρθει η ώρα. Έκρινε πως ήρθε στα 1979, κατά χείμωνο. Βάλει τη θερμοφόρα της στην κατάψυξη, μαζί με μια σειρμάτινη ζαβωμένη κρεμάστρα, και έπεσε μισοχαμογελώντας στο τιβάνι της. Κράτησε το μισοχαμόγελό της, το ευκρινώς υπενικτικό και ειρωνικό, το μεταβάντων προς τους ζωντανούς, και την τίμασαν οι θυγατέρες της παρούσης της γριάς αρχοντούς, σύμφωνα με τις οδηγίες και τις συμβουλές της, και κατά την επιθυμία της τοποθετήθηκε στο γελαστό κρεβάτι. Ανηφόριζαν κόντρα στο νεκροταφείο. Ο βοριάς ξύριζε τα πρόσωπα. Λεμοί χώνονταν μες στους γιακάδες τους. Ξυλιασμένα χέρια χώνονταν στις τσέπες των πανοφοριών. Κι η κανέλα μπροστά, η καλοχτενισμένη για πρώτη φορά θριαμβεύτρια του χειμώνα. Το κεφάλι της εκείνη το ρυθμικά στο βηματισμό των ανδρών που την ανέβαζαν. Πήρε ο βοριάς τον κότσο της
και έστειλε ψηλά πάνω από το γελαστό κρεβάτι. Ανασηκώθηκαν τα σκασμένα μάγουλα και τα κατεβασμένα βλέφαρα. Βγήκαν τα χέρια από τις τσέπες και νοητοί σταυροί σχηματίστηκαν. Τεντώθηκαν οι λαιμοί και... Σήθηκαν από τα σκασμένα χείλη, καθώς νυφάδες σήκωνε και σκόρπιζε ο αέρας από το γιονάτο κεφάλι της κανέλας. μέχρι που την κατέβασαν και τη σκέπασαν με το καπάκι. Είχε να το λέει ένα ολόκληρο χωριό και να σταυροκοπιέται. Πράγμα πρωτοφανές επέμεναν οι δύσπιστοι παρόντες και πρωτάκουστο επέμεναν οι ευπηθείς απόντες. Αναγκάστηκαν οι άντρες να κλείσουν το γελαστό κρεβάτι βεβιασμένα. Δε μαζευόταν. Εξακολουθούσε τον ξέφρενο χορό της ανάπεμψης. Η Αρχοντού έσπρωξε κάμποσα χρόνια ακόμα, όσα χρειάστηκαν για να διηγείται αναπερίσταση τα της ανεξαρτήτου και ανεξηγήτου κόμης της κανέλας. Τις γνώσεις της για τα κορμιά δεν κληροδότησε σε κανέναν. Και το χωριό φαινόταν πια να έχει νικήσει τους χειμώνες. Εκείνοι που έζησαν καλά θαύτηκαν ενωμεταξύ ατάκτως μαζί με την ξετρελαμένη κόμη της κανέλας, που ήθελε τον ίστατο χορό υπό τους τριγμούς του γελαστού κρεβατιού της και τους συρριγμούς του ξερού βοριά, που τρόμαζε τους ανθρώπους. Εμείς που ζήσαμε ακόμα καλύτερα, τα καταφέραμε. Κοιμηθήκαμε ύπνο αφελή, λίγο πριν ξημερώσει.